Η Συμφωνία των Πρεσπών είναι μια μαύρη σελίδα στην ιστορία του ελληνισμού. Δώσαμε τα πάντα και δεν πήραμε τίποτα. Όμως πρέπει να πούμε ότι δεν την έγραψε μόνος του ο Τσίπρας. Ο χειρισμός του Σκοπιανού υπήρξε το χρονικό μιας προαναγγελθήσης προδοσίας. Όταν το 1946 ο Τίτο ονόμασε την Βαρντάρσκα Μπανόβινα σε Μακεδονία, τότε εμείς σφαζόμασταν μεταξύ μας. Αλλά και αργότερα ο Τίτο, επειδή ήταν το αγαπημένο παιδί της Δύσης, δεν έπρεπε να τον κακοκαρδίσουμε. Γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλά έγγραφα των ελληνικών κυβερνήσεων εκείνης της περίοδου και αργότερα, τα οποία απευθύνονται προς την δημοκρατία της Μακεδονίας. Υπάρχουν σχολικά βιβλία τα οποία μιλάνε για τη δημοκρατία της Μακεδονίας και όταν το θυμηθήκαμε, όταν δηλαδή διαλύθηκε η Ιουγκοσλαβία και εκεί θα μπορούσαμε να πατήσουμε πόδι, εγκλωβιστήκαμε σε κάτι που πρακτικά είναι αδύνατον. Θα το εξηγήσω. Το erga omnes, δηλαδή η μία ονομασία έναντι όλων. Δεν είναι δυνατόν να υποχρεώσεις με ειρηνικό τρόπο σε ένα κράτος να αλλάξει το όνομά του ή να ονομάζεται με τον τρόπο που εσύ θες. Όταν λοιπόν η Ελλάδα έλεγε τότε ότι εμείς θέλουμε μία ονομασία έναντι όλων που να μην περιέχει τον όρο Μακεδονία, οι διπλωμάτες ρωτούσαν τους δικούς μας και πώς θα το πετύχετε αυτό. Αυτό που ήταν εφικτό και μας το είχε προτείνει και ο Νίμιτς τότε, και αυτή είναι η θέση της δημιουργίας ξανά, θέση βέβαια η οποία τώρα ιστορική σημασία έχει, αλλά εν πάση περιπτώσει πρέπει να την πούμε. Το εφικτό λοιπόν ήταν να προχωρήσουμε σε διπλή ονομασία. Τι σημαίνει αυτό? Τα Σκόπια να ονομάζονται όπως θέλουν, ας φτιάξουν ένα κρατήδιο Disneyland, ας ντύνονται μεγάλοι Αλέξανδροι ή αρχαίοι πολεμιστές, ας καβαλάνε και από κανέναν βουκεφάλα, αλλά όλοι οι άλλοι να τους ονομάζουν με κάτι που να μην εμπεριέχει το όνομα Μακεδονία. Δηλαδή το όνομα που θα διαλέξουν να είναι αποκλειστικά δικής τους χρήσης. Αυτό ήταν πολύ εύκολο να το πετύχουμε όταν η Ευρώπη μελετούσε το πώς θα διαλυθεί η Ιουγκοσλαβία. Ήταν δύσκολο αργότερα, διότι οι Σκοπιανοί όργωναν τη γη προβάλλοντας τις θέσεις τους με χρήματα της Τουρκίας βεβαίως και όχι μόνο, και όσο περνούσε ο καιρός γινόταν όλο και δυσκολότερο. Αλλά αυτό είναι μια αυτοεπιβεβαιούμενη προφητεία. Δηλαδή, όταν έχεις διπλωματία η οποία αδιαφορεί λέγοντας ότι δεν είναι θέμα αυτό για μας και ο αντίπαλος οργώνει την υδρόγειο προβάλλοντας τις δικές του θέσεις, τότε είναι δύσκολο να τον αντιμετωπίσεις. Για να πετύχεις διεθνείς νίκες δεν αρκεί να επαφίεσαι στην ιστορική σου αλήθεια, διότι ξέρουμε ότι η αλήθεια παίρνει πολλές μορφές όταν την πλάθει το συμφέρον ανάλογα. Χρειάζεται εργώδη διπλωματία, χρειάζεται πίεση σε όλα τα κέντρα λήψης αποφάσεων και σε ακαδημαϊκό και σε πολιτικό επίπεδο, χρειάζεται ενεργοποίηση του απόδημου ελληνισμού, πολιτικό μάρκετινγκ, lobbying, πράγματα τα οποία είναι άγνωστα στο μεταπολιτευτικό κράτος της αραχτής και του «δε βαριέσαι ρε αδερφέ, κάτι θα γίνει στο τέλος». Άρα αποχαιρέτα τη Μακεδονία που χάνεις, διότι από εδώ και μπρος εμείς οι ίδιοι δεν θα χρησιμοποιούμε αυτόν τον όρο, διότι θα παραπέμπει στα Σκόπια. Υπάρχει από τη μια το κράτος των Σκοπίων και από την άλλη υπάρχει μια επαρχία η οποία δεν έχει το ίδιο ειδικό βάρος στο διεθνές στερέωμα και θα μπερδεύονται οι τουρίστες, ας πούμε, όταν είναι να έρθουν στο αεροδρόμιο της Μακεδονίας, διότι θα νομίζουν ότι θα προσγειωθούν στο αεροδρόμιο των Σκοπίων. Υπήρξε δηλαδή μια σειρά αποτυχιών η οποία ολοκληρώθηκε με την εθνική προδοσία ανθρώπων οι οποίοι πάντα το έθνος το είχαν ως εμπόδιο στις διεθνιστικές τους βλέψεις για την επικράτηση της παγκόσμιας δικτατορίας του προλεταριάτου. Όταν άνθρωποι που σπούδασαν στα χρονιά της ΚΝΕ, που δεν αγάπησαν ποτέ την πατρίδα τους με την υγιή έννοια, δηλαδή όπως αγαπάς την οικογένειά σου, και την έβλεπαν πάντα ως εμπόδιο στην επικράτηση του παγκόσμιου σοσιαλισμού, βρίσκονται σε υπεύθυνες θέσεις, είναι πιθανόν, είναι επόμενο, είναι αναμενόμενο να προχωρήσουν στην υλοποίηση αυτών που μάθαιναν τότε στα χρονιά της ΚΝΕ. Τι μπορεί να γίνει τώρα? Λίγα πράγματα. Διότι το Μακεδονία ξακουστεί μπορεί να το τραγουδάμε, αλλά τι κάναμε τόσα χρόνια για να γίνει ξακουστή η Μακεδονία?
στην Αθήνα δεν υπάρχει άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ενώ και το άγαλμα στη Θεσσαλονίκη τοποθετήθηκε από τη Χούντα το 1973 και μάλιστα μετά από έρανο πολιτών. Κακά τα ψέματα. Όταν αδιαφορείς για την περιουσία σου, την υλική, πνευματική ή ιστορική, κάποιος άλλος θα την υπεξαιρέσει. Έστω και τώρα, μπορεί να είναι αργά, ας προσπαθήσουμε να σώσουμε οτιδήποτε και αν σώζεται. Δηλαδή να καταργήσουμε τη διαίρεση της Μακεδονίας σε κεντρική, ανατολική και δυτική, να είναι μία ενιαία και να προβάλλουμε έστω και τώρα τη δική μας Μακεδονία ως την ιστορική Μακεδονία, ως τη μοναδική πραγματική Μακεδονία, και από εδώ και μπρος θα κονταροχτυπιέμαστε με τους πράκτορες και τα παπαγαλάκια των Σκοπίων σε κάθε σημείο της γης, μόνο που ξαναλέω ότι γι' αυτό χρειάζονται σοβαροί πολιτικοί, οι οποίοι να σχεδιάζουν με ορίζοντα δεκαετιών και όχι με ορίζοντα τις επόμενες εκλογές. Κάποια στιγμή θα πρέπει να τους αποκτήσουν.